Ναυτικός Όμιλος Βόλου και Αργοναύτες. Τμήμα Κοπηλασίας. Με δύναμη μπροστά. Έλα μαζί μας. Και εκτός ο Ναυτικός Όμιλος Καστοριάς με τους Παπαϊωάννου Γιώργο, Καλυφατίδη Δημήτριο, Τζουβάρα Παναγιώτη, Παπαδάκη Χαράλαμπο και Διαμάντη Αντώνη. Απονομή επάθυνων στο αγώνισμα της Τετρακόπου με πιδαλιούχο εφήβων. Την απονομή παρακαλείται να κάνει ο κύριος Άκης Τσαλίκης, πρόεδρος του Ναυτικού Ομίλου Θεσσαλονίκης. Τρίτος, ο Ναυτικός Όμιλος Καστοριάς με τους Παπαϊωάννου Γιώργο, Καλυφατίδη Δημήτρη, Τζουβάρα Παναγιώτη, Παπαδάκη Χαράλαμπο και Διαμάντη Αντώνη. Συγγνώμη. Ο Ναυτικός Αθλητικός Όμιλος Κέρκυρας με τους Καλέτσης Σπύρο, Δόβρο Ανδρέα, Κρήτη Σπυρίδων, Τάτσι Βαλεντίνο και Νικάη Άννα. Δεύτερος, ο Ναυτικός Όμιλος Βόλου και Αργοναύτες με τους Λεωνά Κωνσταντίνο, Μιχάλη Γιώργο, Γαδόπουλο Διονύση, Ράπτη Νικόλαο και Μαραγκό Γεώργιο. Μπράβο Βόλος! Για περάστε λίγο πίσω, περάστε πίσω. Και πρωταθλητής Ελλάδος, στο αγώνισμα της Τετρακόπου με πιδαλιούχο εφήβων, ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων. Βλάχο Νικόλαο, Ζήση Ιωάννη, Ντούσκο Στέφανο και Βούγια Αλέξανδρο. Ελάτε λίγο πίσω, ελάτε.